Και κάπου εδώ είναι λες και σας ακούω να ρωτάτε το τι ακριβώς είναι αυτός ο κομήτης. Ο κομήτης Lemon αποτελείται από έναν πυρήνα από πάγο, σκόνη και άλλων οργανικών υλικών. Καθώς όμως πλησιάζει τον ήλιο, ο πάγος του εξατμίζεται και δημιουργεί μια εντυπωσιακή πράσινη κόμη, ένα φαινόμενο που οφείλεται στα μόρια διατομικού άνθρακα και κυανογόνου. Αυτή η διαδικασία λοιπόν δημιουργεί αυτές τις δύο ουρές που εκτείνονται πίσω από τον κομήτη. Η πρώτη ουρά είναι η ουρά αερίων ή αλλιώς ιόντων, είναι ίσια, λεπτή και αποτελείται από ιονισμένα σωματίδια αερίων που παρασύρονται από τον ηλιακό άνεμο. Ενώ η δεύτερη ουρά είναι πιο πλατιά και πιο φωτεινή. Είναι η ουρά σκόνης. Έχει κυτρινόλευκο χρώμα γιατί τα μικροσκοπικά σωματίδια της αντανακλούν το φως του ηλίου. Ο κομήτης Lemon είναι ένα ζωντανό παράδειγμα για το πόσο δυναμικό είναι το ηλιακό μας σύστημα αλλά και ολόκληρο το σύμπαν. Καθώς ο πάγος του εξατμίζεται από το φως που τον περιβάλλει, βλέπουμε την αιώνια αλληλεπίδραση ανάμεσα σε ύλη και ενέργεια. Μια μικρή υπενθύμηση ότι ακόμα και το πιο ψυχρό σώμα του διαστήματος μπορεί να λάμψει όταν έρθει σε επαφή με το φως.